τα παιδιά για να ξεκινήσουν το δεύτερο τραγούδι. Ο διαγωνισμός δεν είναι ανταγωνιστικός, λέει ο Γιώργος, και το λένε και όλοι εδώ στην Κοζάνη, είναι συναγωνιστικός. Και αυτό που θα δώσει στα παιδιά δεν είναι διάκριση, είναι εμπειρία. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Το γνωρίζουν καλά τα παιδιά και νομίζω ότι από τις κουβέντες που κάναμε τις προηγούμενες μέρες ήταν πολύ ισορροπημένα και πολύ κατασταλαγμένα εδώ να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό. Τι να ακούσουμε τώρα? Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο τραγούδι της παιδιάς. Είναι το «Ψάχνεις μια άλλη ζωή». Είναι το δεύτερο τραγούδι του τελικού και έχει τίτλο, όπως το είπα, «Ψάχνεις μια άλλη ζωή». Είναι σε στίχους του Αλέξανδρου Ακριτίδη και μουσική του Παύλου Σιαπαλίδη. Ο Παύλος γεννήθηκε στην Κοζάνη και ασχολείται με τη μουσική πάνω από 25 χρόνια και δεν του φαίνεται καθόλου, πιστέψτε με. Τα 25 χρόνια, όχι τότε ασχολείται με τη μουσική. Με τους Collective ηχογράφησε 2 τραγούδια που ακούστηκαν στη δεκαετία του 80. Από κοζανίτικες πάντες, βέβαια, ηχογράφηση. Μετά, όπως σημαίνει εδώ πέρα, τον κέρδισε η δουλειά του και έμεινε εκτός των μουσικών πραγμάτων μέχρι το 2006, όπου χάρη στο φεστιβάλ ξανά άρχισε να γράφει. Ακολούθησε η συνεργασία του με τον ποιητή Αλέξανδρο Ακριτίδη, που γράφει στίχους για τα τραγούδια του Παύλου. Στα τελευταία φεστιβάλ για τον Παύλο έχει ξανασυμμετάσχει σε φεστιβάλ. Ήταν παρόν και ο ίδιος του Πούργος. Ψάχνεις μια άλλη ζωή, λοιπόν, αμέσως τώρα, με την μπάντα Φούσκες. Δηλαδή, με τον Πάτρακο Σαμαρά στην ηλεκτρική κιθάρα, τον Αλέξανδρο Μπαρμπούτη στα πλήκτρα, τον Σταύρο Αρναούτογλου στον μπάσο, τον Δημήτρη Ηλιάδη στα drums και τον Γιώργο Γελαράκη στην ερμηνεία του τραγουδιού. Καλή επιτυχία, παιδιά. Τους κόσμους που προσπερνά
Ευχαριστούμε πολύ τα παιδιά.